Πού πάμε ρε Αλέξη? Αθήνα ήταν να πάμε. Πού μπλέξαμε πάλι? Τι? Κοίτα εδώ που βγήκαμε. Για Αθήνα καλά πάμε. Έλεγε ότι θέλουμε 2 ώρες από εκεί. Λέμε Αθήνα πάμε. Τι θέλω να κάνεις στην Αθήνα? Μια χαρά σου κάτσε εδώ. Τι θες? Κοίτα εδώ. Ωραία φίλε. Τουλάχιστον δεν είμαστε μόνοι μας, έχει κι άλλος από πάνω. Όποιος ακολουθεί GPS πάει, κάνει αυτά τα λάθη στη ζωή. Αντί να πάμε Λιβαδιά όπως την άλλη φορά να φάμε 1 ώρα παραπάνω, πάμε από εδώ. Καλά, εντάξει. Όλα καλά. Περπατάει πάλι καλά, είμαστε από επαρχία και έχουμε τέτοιους δρόμους και τους γνωρίζουμε. Εντάξει. Το αυτοκίνητο είναι 4x4. Ο Αθηναίος λέει τώρα, Λάσπη, πού πάμε? Ενώ εμείς μια. Σούπα για τα γυαλιά. Φτάσαμε Ταϊλάνδη, βγήκαμε τελικά ρε. Όχι, ρε. Στο Πουκέτ. Έχει ένα χωριό εκεί πέρα, μήπως. Πού είναι η Βέρεια, ρε? Έλα ρε παιδιά, εντάξει. έλα. Ξέρουμε που είμαστε. Εντάξει, Μια έλα. χαρά, εδώ βλέπεις μια κουφάλα. Σε 200 μέτρα, στρίψτε δεξιά. Μια κουφάλα εκεί μέσα μου. Έλα ρε, πολιτισμός, να κεντρικός δρόμος. Έχει αμάξια, έλα, Ορίστε. άντε. Άντε, βγήκαμε.